Γεια σας και πάλι. Είμαι πάλι εδώ και ελπίζω να είσαστε όλοι πολύ καλά. Και απλά καθόμουν και σκεφτόμουν όλα τα κακά που συμβαίνουν στον κόσμο γύρω μας και ήθελα να ασχοληθώ λίγο με το θέμα ποια είναι αυτή η κακή παραπλανητική δύναμη που ο σατανάς χρησιμοποιεί για να ολοκληρώσει τους σκοπούς του στον πλανήτη και που τελικά μέσω από αυτήν την δύναμη θα επιφέρει τον Αντίχριστο. Και είναι ο ανθρωπισμός. Τώρα, τι είναι ο ανθρωπισμός? Είναι η άρνηση οποιασδήποτε δύναμης ή ηθικής αξίας που είναι ανώτερη από τον άνθρωπο. Είναι η σκόπιμη άρνηση και απόρριψη της δύναμης και της εξουσίας του Θεού και είναι μία αντιθρησκευτική θρησκεία. Ο άνθρωπος κάνει τον εαυτό του το επίκεντρο του σύμπαντος αντί τον Θεό, με αποτέλεσμα να κάνει ό,τι νομίζει και να μην είναι υπόλογος σε κανέναν. Και γι' αυτό τον λόγο βλέπουμε ότι στο εκπαιδευτικό σύστημα, σε πολλά μέρη, έχουν απαγορεύσει τη διδασκαλία της θρησκείας στην αληθινή της έννοια ή την έχουν νερώσει τόσο πολύ σε σημείο να μην έχει δύναμη ή επίδραση. Τώρα, αν κάτσουμε και παρακολουθήσουμε τα ιστορικά ίχνη του ανθρωπισμού, θα δούμε ότι ήταν η Ελλάδα περισσότερη από οποιαδήποτε άλλη αυτοκρατορία που ανυπαρήγαγε τις φιλοσοφίες της σε μεταγενέστερους πολιτισμούς. Και δίνω μερικά παραδείγματα. Έχουμε τρεις ρίσεις από δύο Έλληνες φιλόσοφους, τον Ηράκλειτο και τον Πρωταγόρα, και η πρώτη ρίση λέει «τα πάντα ρέει», που σημαίνει ότι τα πάντα βρίσκονται σε συνεχή κίνηση και τίποτα δεν μένει το ίδιο για πάντα. Η δεύτερη ρίση λέει ότι κανένας δεν περπατάει στο ίδιο ποτάμι δύο φορές. Που σημαίνει ότι κανείς δεν μπορεί να μπει στο ποτάμι δύο φορές επειδή το ποτάμι αλλάζει το ρεύμα του και οι άνθρωποι αλλάζουν τις απόψεις τους με τον καιρό σύμφωνα με το πώς το περιβάλλον επηρεάζει τις σκέψεις τους. Οπότε μέχρι να μπει στο ίδιο ποτάμι δεν είναι ο ίδιος άνθρωπος. Εδώ ο Ηράκλειτος μας λέει ότι η διαρκής μεταβολή είναι βασικό στοιχείο και αναπόσπαστο κομμάτι της πραγματικότητας. Και έχουμε μία τρίτη ρίση από τον Πρωταγόρα που λέει για όλα τα πράγματα μέτρο είναι ο άνθρωπος. Και η σημασία αυτή είναι αυτονόητη. Και αυτό συχνά ερμηνεύεται ως ένα είδος ακραίο σχετικισμό. Τώρα, βλέπουμε ότι αυτές οι φιλοσοφίες αντιφάσκουν τον Λόγο του Θεού που λέει ότι ο Θεός είναι ύψιστος, ότι ο Θεός δεν μεταβάλλεται, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο ίδιος χτες, σήμερα και για πάντα, ότι ο νόμος του Θεού είναι αιώνια αλήθεια, ο νόμος του Θεού είναι Άγιος, καλός και δίκαιος επειδή αντανακλά τον χαρακτήρα του Θεού και ο Σολομώντας, ο πιο σοφός βασιλιάς και φιλόσοφος, είπε ότι αυτό που υπήρξε, αυτό και θα υπάρχει και αυτό που έγινε, το ίδιο θα επαναληφθεί. Τίποτα δεν είναι καινούριο εδώ στη γη. Και αν κάποιος πει για κάποιο πράγμα, να και κάτι καινούριο, θα κάνει λάθος, γιατί στην πραγματικότητα αυτό υπήρχε πολύ πριν από εμάς. Και είναι εκπληκτικό πως αυτές οι τρεις ρίσεις συνοψίζουν την ουσία του ανθρωπισμού. Γιατί ισχυρίζονται ότι όλα είναι σχετικά, δεν υπάρχουν ηθικά ή νομικά απόλυτα και ο άνθρωπος είναι η ψηλότερη εξουσία στο σύμπαν. Και αυτή η σκέψη έχει διαμορφώσει έννοιες της Ευρώπης και μετά μέσω της Ευρώπης τις έννοιες του σύγχρονου πολιτισμού. Και βλέπουμε ότι οι αρχαίοι Έλληνες ειδωλοποιούσαν τον ανθρώπινο νου. Και η ιδέα του Αριστοτέλη για τον Θεό ήταν ένας τέλειος νους που αναλογιζόταν από μόνο του, γιατί τίποτα λιγότερο δεν ήταν άξιο του στοχασμού του. Και από αυτό έχει αναπτυχθεί ολόκληρη η φιλοσοφία του ορθολογισμού.
Τώρα, ένα άλλο βασικό στοιχείο του ελληνικού πολιτισμού ήταν η έμφαση στους αθλητικούς αγώνες. Και οι Ολυμπιακοί αγώνες αντιπροσώπευαν αυτό που στην πραγματικότητα ήταν μια ειδωλολατρία της αθλητικής ικανότητας, η οποία έχει ξαναεμφανιστεί στον παρόντα αιώνα και βλέπουμε ότι τα τηλεοπτικά προγράμματα με την μεγαλύτερη προβολή σήμερα είναι οι μεγάλοι διεθνείς αθλητικοί αγώνες. Επίσης, οι αρχαίοι Έλληνες είχαν την τάση να υποβαθμίζουν τη σχέση γάμου μεταξύ άντρα και γυναίκα και θεωρούσαν μια ομοφιλοφιλική σχέση μεταξύ δύο ανδρών ως πιο διανοητικά ικανοποιητική. Και οι δίθεν θεοί της Ελλάδας είχαν όλα τα ηθικά ελαττώματα της ανθρωπότητας, όπως λαγνία, ανηθικότητα, ζήλια, εκδικητικότητα και εξαπάτηση. Και απουσίαζε κάποιος δεσμευτικός ηθικός κώδικας. Και αυτό άφησε τον άνθρωπο ελεύθερο να είναι θεός του εαυτού του και να θεσπίσει τον δικό του ηθικό κώδικα. Γιατί στο κάτω-κάτω κανένας λαός δεν αναμένεται να ζει πάνω από το επίπεδο των δικών του θεών. Και όλες αυτές οι επιδράσεις του ελληνικού ανθρωπισμού έχουν γίνει όλο και πιο εμφανείς στον δυτικό πολιτισμό μας αυτόν τον αιώνα. Και βλέπουμε σήμερα ότι οι κυβερνήσεις μας είναι ξεκάθαρα κραυγαλαίος ανθρωπισμός. Αντιπροσωπεύουν μία φανερή και σκόπιμη απόρριψη των δίκαιων νόμων του Θεού και των διαθηκών που έκανε με τον άνθρωπο, πρώτα μέσω από τον Μωυσή και μετά μέσω του Ιησού Χριστού. Και έχουν αποδείξει ότι στο απόλυτο του ο ανθρωπισμός θα πιστεύει οτιδήποτε εκτός από την αλήθεια και θα ανέχεται οτιδήποτε εκτός από τη δικαιοσύνη. Και αυτή η εξύψωση του ανθρώπου είναι η δύναμη που τελικά θα επιφέρει τον Αντίχριστο. Γι' αυτό στην Αποκάλυψη 13 και 18 λέει ότι το όνομά του είναι ο αριθμός του ανθρώπου. Λέει, όποιος έχει μυαλό ας λογαριάσει τον αριθμό του θηριού που είναι αριθμός ανθρώπου. Ο αριθμός του είναι χ, ξ, σίγμα, δηλαδή 666. Και στους Β Θεσσαλονικής 2, 3 έως 4 μας λέει ότι ο άνθρωπος της ανομίας, δηλαδή ο Αντίχριστος, αντιτίθεται και εξυψώνει τον εαυτό του πάνω από όλα που ονομάζεται Θεός ή λατρεύεται. Και ακόμη στείνει ο ίδιος το θρόνο του στο ναό του Θεού, προσπαθώντας να αποδείξει ότι είναι Θεός. Και η Αγία Γραφή μας λέει ότι θα φέρει υπό την κυριαρχία του όσους έχουν αρνηθεί την αγάπη για την αλήθεια. Και για τον λόγο αυτό ο Θεός θα τους στείλει μία ενέργεια πλάνη ώστε να πιστέψουν το ψέμα. Το αρχικό ψέμα, δηλαδή το ψέμα που ο Σατανάς εξαπάτησε τους πρώτους μας γονείς και τους είπε θα είστε σαν τον Θεό. Και αυτή η εξύψωση του ανθρώπου στη θέση του Θεού είναι που θα οδηγήσει στη μεγάλη θλίψη που θα είναι μια περίοδο παγκόσμιας αγωνίας πάρα πολύ τρομερή. Όμως, πριν συμβεί αυτό, ο Θεός έχει ακόμα σκοπούς να επιλύσει. Και ένας θερισμός έλεους θα προηγηθεί τον θερισμό της κρίσης. Και η προετοιμασία του Θεού γι' αυτό αποκαλύπτεται στον Ζαχαρία 9 και 13 που λέει «Επειδή τέντωσα τον Ιούδα στον εαυτό μου σαν τόξο, τέντωσα τον Εφραίμ δυνατά και ξεσήκωσα τα παιδιά σου Σιών ενάντια στα παιδιά σου Ελλάδα». Εδώ τα παιδιά της Ελλάδας είναι αυτοί που αποδέχονται την εξαπάτηση του ανθρωπισμού. Τα παιδιά της Σιών είναι εκείνοι που παίρνουν τη θέση τους επάνω στον αλάνθαστο Λόγο του Θεού και έχουν αποδεχτεί και τις υποσχέσεις και τις διαθήκες του Θεού. Και για αυτούς η Αποκάλυψη 12 και 11 λέει «Και αυτοί τον νίκησαν με το αίμα του αρνίου και με τον λόγο της μαρτυρίας τους και δεν αγάπησαν τη ψυχή τους μέχρι θανάτου».
Δηλαδή θα είναι άνθρωποι με μία προτεραιότητα που θα είναι να κάνουν το θέλημα του Θεού και αυτό θα είναι πιο σημαντικό για αυτούς από το να κρατηθούν από την ίδια τη ζωή. Και τελειώνοντας, αντιμέτωποι με αυτήν την πρόκληση, ο καθένας μας χρειάζεται να αναρωτηθεί. Είμαι έτοιμος ή έτοιμη να πάρω τη θέση μου ως ένας από αυτούς τους γιους της Ιών? Τώρα, αν κοιτάξουμε γύρω μας, αριθμητικά οι δυνάμεις του ανθρωπισμού υπερτερούν. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να πάρουμε θάρρος από το παράδειγμα του Ασά, βασιλιά του Ιούδα, που όταν αντιμετώπισε μία εισβολή από έναν πολύ ανώτερο στρατό, η προσευχή της απελπισίας του μετέτρεψε τη σίγουρη ήττα σε ολοκληρωτική νίκη. Και η προσευχή του μας δίνει ένα θαυμάσιο πρότυπο με το οποίο μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις αυτοεξυψώνοντας δυνάμεις του ανθρωπισμού. Μας λέει στο Β Χρονικών 14 και 11: «Κύριε, δεν είναι σε σένα τίποτα να βοηθάς εκείνους που έχουν πολύ ή καμία δύναμη. Βοήθησέ μας. Κύριε Θεέ μας, επειδή έχουμε εμπιστευτεί σε σένα και ερχόμαστε στο όνομά σου ενάντια σε αυτό το πλήθος. Κύριε, εσύ είσαι ο Θεός μας. Ας μη υπερισχύσει άνθρωπος εναντίον σου». Ο Θεός να σας ευλογεί. Γεια σας.